ρωτήσουμε την κυρία Κουτσούμπα πώς πιστεύετε ότι οι τοπικές κοινωνίες μπορούν να συμβάλλουν στην προβολή της άειλης πολιτιστικής κληρονομιάς. Καλώς ήρθατε στο μουσείο μας. Εδώ, όπως βλέπετε, ήταν εργαστήριο υφαντικής και χρυσοκεντήματος, ιδού και τα έργα των μαθητριών. Πιστεύουμε ότι με το να συνεχιστούν τα μαθήματα στο μουσείο εδώ γίνεται προσπάθεια να αναβιώσει το παρελθόν. Είναι στα άμεσα σχέδια του Δήμου να συνεχιστούν τα μαθήματα άμεσα. Βέβαια, για να γίνει όλο αυτό, χρειαζόμαστε την αμέριστη συμπαράσταση στη συνέργεια αυτή όλων των φορέων που μπορούν να συνδράμουν. Και θέλουμε να μας πείτε πώς μπορεί να συνεχίσει η άειλη πολιτιστική κληρονομιά έτσι στη χώρα μας και γενικότερα στην περιοχή, η βιώσιμη ανάπτυξη και διατήρησή της. Εδώ βλέπετε έναν πίνακα που απεικονίζει τη μάχη της Αράχοβας που έγινε το 1826 με αρχηγό τον Καραϊσκάκη και αντιπάλους τους Τούρκους επάνω στο λοφάκι της εκκλησίας του Αγίου Γεωργίου, η εκκλησία με τα 264 σκαλάκια. Το πανηγυράκι είναι ένα δρόμενο στο οποίο λαμβάνουν μέρος κάθε χρόνο 2.000 περίπου άτομα ντυμένα με παραδοσιακές φορεσιές, πράγμα που σημαίνει ότι οι νέοι το πιστεύουν πάρα πολύ και έτσι γίνεται η σύνδεση του παρελθόντος με το μέλλον. Είναι εδώ οι φορεσιές οι οποίες θα δείτε υπάρχουν εδώ στις προθήκες. Βλέπετε εδώ σιγκούνια και πουκάμισα και ντυμένα στο χέρι, τα οποία χρονολογούνται μέσα 19ο αιώνα, 1850 περίπου, και είναι και ντυμένα γιατί τα φορούσαν πλούσιες οικογένειες εποχής εκείνης. Βλέπετε και στους πίνακες εδώ ένα ζευγάρι αρχοβητών ντυμένων με παραδοσιακές φορεσιές. Επίσης, εδώ αριστερά βλέπετε μία κάπο βοσκού υφαντή σε αργαλιό από μαλλί πρόβατο, κατσίκας, το οποίο ήταν το πρώτο διάβροχο του ανθρώπου. Επίσης ένα παραδοσιακό ταλαγάνι, το έλεγαν εδώ, παιδικό μπουφανάκι φαντό σε αργαλιό από μαλλί πρόβατο και μία ποδιά καθημερινής χρήσης γυναικείας φορεσιάς. Και δίπλα στην προθήκη αντικείμενα αγροτικής και επιμενικής ζωής 19ου αιώνα. Πολύ ωραία. Ωραία. Και στη μέσα αίθουσα, εδώ δίπλα, υπάρχουν διάφοροι τύποι αργαλιού, γιατί η Αράχοβα φημιζόταν για την υφαντική της, πριν γίνει αυτή η μεγάλη τουριστική έξαρση του τουρισμού με τη δημιουργία του χιονοδρομικού κέντρου. Οι τρεις καθιστοί αυτοί οι επίπεδοι αργαλοί χρησιμοποιούνται μέχρι σήμερα, είναι οι καθιερωμένοι αργαλοί. Αυτός εδώ ο αργαλιός είναι το αντίγραφο του αρχαίου αργαλιού της Πινελόπης του Οδυσσέα των Αμερικών Επών. Έγινε τώρα από αναπαραστάσεις που υπήρχαν σε τοιχογραφίες και διάφορα αγγεία με τη βοήθεια ξυλουργού και αρχαιολόγου. Είναι όρθιος με πύληνα υφαντικά βάρη, τα οποία βάρη αυτά βρέθηκαν στον οικισμό Ζεμενός, 5 χιλιόμετρα από Αράχοβα, και τα γνήσια αυτών βρίσκονται στο Μουσείο της Χερόνιας. Υπάρχει και ένας άλλος αξιοσημείωτος αργαλιός, επίσης όρθιος, αυτός εδώ, ο οποίος προέρχεται από τη Μικρά Ασία, η χρήση του 1850 μετά Χριστόν. Σε αυτόν δημιουργείται ενιαίο χαλί με διπλή κλωστή αυτή τη στιγμή, αλλά ο συγκεκριμένος αργαλιός είναι σχεδιασμένος για τάπητα. Περσικό χαλί. Εδώ στις προθήκες, παλιά σχέδια σε μαξιλάρια, καθώς επίσης και σε ταγαράκια δίπλα. Και εδώ ανέμι και χειροκίνητο και ποδοκίνητο μαγκάνι ή τσικρίκι, όπως λέγεται, στο οποίο μπαίνει το νήμα στο μασούρι. Από το οποίο μπαίνει το νήμα στο μασούρι. Εδώ τα σχέδια με τα οποία οι πάντες έφτιαχναν τα χαλιά τους, απεικονισμένα σε μιλιμητρέ χαρτί, και δίπλα οι χημικές βαφές με τις οποίες έφαγαν τα μάλινα νήματα, όμως χρησιμοποιούσαν και φυτικές βαφές για τη βαφή των νημάτων, όπως ήταν κρεμμυδότσουφλα, πατζάρια, καρυδότσουφλα. Σας ευχαριστούμε θερμά. Και εμείς ευχαριστούμε για την επίσκεψη και την προβολή του τόπου μας και των εθήμων μας.